Ναι, ένα λεπτάκι. Τι, είσαι άρρωστος και θέλεις άδεια? Τι λέει ρε φίλε, και πώς θα τα βγάλουμε εμείς εδώ πέρα? Όχι, δεν θα πάρεις άδεια. Να κάτσεις, να πιεις ένα σώρο φάρμακα, πρωτεΐνες, δευτεροΐνες, κυροζίνη, πάρε ό,τι θες να πάρεις, θα έρθεις σίγουρα εδώ στη δουλειά. Σίγουρα. Τώρα, χτες έπρεπε να έρθεις. Χτες από το βράδυ πρέπει να είσαι εδώ. Τι έχεις πυρετό, δεν με νοιάζει αν έχεις πυρετό. Με τρέμουλο να κάνεις και μετά σε πάρκισο να έχεις. Ναι, θα στεγνώσει και το μανό. Έλα, κλέσα, ούτε καμία άδεια. Θέλουνε και άδεια. Ναι, καλά Μαρία, τι κάνεις? Όλα καλά? Τι, είσαι άρρωστη? Έχεις ένα διχαλάκι? Έκανες γκουχού? Άδεια μέχρι τα Χριστούγεννα. Θα τα κάνουν τα παιδιά. Θα έχουμε καμιά 50 σε κάθε τάξη. Θα τα πλώσουμε εκεί κάτω να ξογραφίσουν, να παίξουν. Ωραία θα περάσουμε πάλι. Ναι. Πάρε την άδειά σου, παιδί μου, τα Χριστούγεννα. Και όχι αυτά Χριστούγεννα, τα επόμενα. Μπράβο, κούκλα μου. Μπράβο. Και όταν δεν θα κάνεις γκούχου για 4 μήνες, τότε θα έρθεις. Εντάξει. Μπράβο, κούκλα μου, μπράβο. Ναι. Γεια σε Φρυξιλάνθη. Θέλεις άδεια για να κάνεις botox? Καλά εννοείται. Πώς θα βγεις παιδί μου έξω χωρίς botox? Θέλεις και νύχια και μαλλί? Καλά, ούτε κάνε. Σίγουρα. Λοιπόν, κλείνω γιατί έχω δεύτερη γραμμή. Έλα Μαρία, εσύ είσαι? Θέλεις άδεια? Γιατί είναι τα 3 παιδιά σου άρρωστα, η μάνα σου και η ξαδέρφη σου και ο μπατζανάκι σου άρρωστος και στο νοσοκομείο. Έλα βρε κούκλα μου τώρα, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Για τόσο ασήμαντες αφορμές θες να πάρεις μία άδεια? Σε παρακαλώ, βάλε εκεί καμιά 5 αποκλειστικές. Τι τα θες και εσύ τόσα παιδιά? Έχεις 6, τα 3 που είναι άρρωστα, δεν πειράζει, άστα. Έλα σε παρακαλώ. Έλα τώρα, γιατί έχουμε πάρα πολλή δουλειά. Άντε, γεια. Ουφ, χτυπάει το τηλέφωνο. Πρέπει να το σηκώσω δηλαδή τώρα. Δεν γίνεται. Εγώ θα πω ότι μπέρδεψα το τηλέφωνο με το κουδούνι και νόμιζα ότι χτύπαγε το κουδούνι να βγουν τα παιδιά διάλειμμα. Άρα δεν θα το σηκώσω. Θα πέσω τώρα εδώ πέρα να πάρω ένα Ναι. Όχι, δεν είμαι ο διευθυντής, είμαι ο θηρορός. Θέλεις άδεια? Ναι μωρέ, πάρε. Δεν θα πει τίποτα ο διευθυντής, αφού έχει 5-6 χρόνια να έρθει εδώ πέρα. Παιδάκι μου, αφού στο λέω εγώ που είμαι ο θηρορός. Ναι, παιδί μου, πάρε ό,τι άδεια θέλεις. Δεν ξέρω τι άδεια θες. Άδεια κουτιά, άδεια να βάλεις μέσα τίποτα άλλο, ή άδεια γεμάτα, πάρε ό,τι θες. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ο διευθυντής λέει που δεν θέλω, δεν ξέρω τώρα. Ναι, θα το πάρω εγώ τηλέφωνο σε 2-3 χρόνια.